φίλοι μου, για χαρά και πάλι. Σήμερα θα σας δείξω δύο παράμαλα τα οποία δουλεύουν για φράψαλο και για σαρδέλα. Το ένα είναι σταθερό, το άλλο είναι ένα σταθερό αγκίστρι και δύο κινούμενα. Αρχίζω από το σταθερό. Να πω ότι βάζω κόκκινη μπιτονιά για να μπορεί να φανεί πιο καλά. Εμείς βάζουμε 37 παράμολο, αόρατο, όποιες εταιρείες κι αν είναι, αρκεί να είναι πάνω από 35 σε πάχος για να μπορεί να βγάλει ένα καλό ψάρι. Λοιπόν, τα αγκίστρια που χρησιμοποιώ εγώ εδώ είναι 3, 2 και 1,5. Εσείς μπορεί να βάλετε ό,τι αγκίστρια θέλετε. Εγώ απλά προτείνω, εσείς επιλέγετε. Να πω ότι τα αγκίστρια στο σταθερό θα πρέπει να είναι περίπου στην απόσταση που, στο μέγεθος μάλλον, που είναι το θράψαλο. Εγώ έχω βρει θράψαλα κάπως μεγάλα για να σας δείξω, αλλά καλά θα ήταν να είναι ακόμα πιο μικρό, λίγο ακόμα πιο μικρό, για να είναι πιο εύκολο να το πάρει ένα ψάρι σαν μια μπουκιά. Όχι ότι θα πει όχι μια τσιπούρα, ένας μεγάλος αργός σε αυτό το μέγεθος θράψαλο. Συνεχίζω να δένω τα αγκίστρια μου. Και το τελευταίο αγκίστρι. Τα αγκίστρια μου είναι έτοιμα δεμένα, περίπου στο μέγεθος θράψαλου. Μέγεθος εννοώ από το φτερό μέχρι μέσα ανάμεσα στα μάτια. Θα δέσω και το στιφτάρι μου, βάζω το λαστιχάκι, θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο. Περνάω 2 φορές την πετονιά μου μέσα από το στιφτάρι, γιατί πάμε για λίγο μεγαλύτερα ψάρια και πρέπει να είναι πιο ενισχυμένο το παράμολο μας. Εδώ, ένας ο λόγος που μπαίνει το λαστιχάκι είναι αυτός. Αφήνουμε λίγο ξέφτη παραπάνω, ώστε αν καργάρει ένα ψάρι και πει να κάνει να λύσει, όσο τραβάμε βέβαια αυτός ο κόμπος φύγει, αλλά αν είναι στην άκρια του ξέφτη, αν το κόψουμε άκρη-άκρη, αν πει να πάρει λίγο, έστω και λίγο, θα λύσει ο κόμπος μας. Έτσι δεν λύνει, αφήνει. Το λαστιχάκι το βάζουμε και για το λόγο, ώστε να μην γυρίζει μπετονιά και πάει και μπλέκει πάνω στη μάνα. Λοιπόν, το ένα το παράμολό μας είναι έτοιμο. Πάμε για το δεύτερο παράμολο, το οποίο είναι το κινητό. Εδώ αρχίζουμε από το σταθερό αγκίστρι. Το οποίο δένουμε και πρώτα. Αλλά τα σήματα μας θα πρέπει να είναι σίγουρα. Περνάμε τη μεγαλύτερη αγκίστρι.
Το επόμενο, λίγο μικρότερο. Το λαστιχάκι μας και ξανά δέσουμε το παράμονο και το τριφτάρι. Είπαμε 2 φορές. Για να σιγουρεύσουμε το δέσιμο μας. Έτοιμο. Πάλι το ξέφυγε λίγο παραπάνω. Είπαμε λίγο. Έτοιμο. Και αυτό. Τα 3 εγκύστρια. Το ένα σταθερό ή τα 2 κινητά. Είναι εδώ. Λοιπόν. Ξεκινάμε από το σταθερό. Το θράψαλό μας έχει πάνω, βλέπετε τα φτεράκια του που είναι από πάνω πλευρά, έχει και κάτω πλευρά. Από την κάτω πλευρά κάνουμε ένα στήσιμο με το μαχαίρι για να μπορέσουν να περάσουν τα αγκίστρια μας εύκολα. Βλέπετε ήρθε το αγκίστρια σωστά, έρχεται και το άλλο, μπήκε και το άλλο. Λοιπόν, θα πάρουμε το πρώτο αγκίστρι, το μεγάλο, και θα το περάσουμε ανάμεσα στα μάτια. Έλα. Εδώ, ώστε να βγει μέσα στα πλοκάμια, εδώ. Εδώ είμαστε. Το άλλο το αγκίσтрι θα το καρφώσουμε να βγει από την πάνω πλευρά. Και αυτό εδώ είμαστε. Το βλέπετε το αρπάδι. Εδώ είναι το αρπάδι. Το τρίτο αγκιστράκι θα το φέρουμε εδώ και αυτό προς τα πάνω. Το τρίτο αγκίστρι όμως έρχεται και περίπου ανάμεσα στην αρχή, περίπου στην αρχή των φτερών. Εδώ θα κάνουμε την ψαλιδιά μας. Τη διπλοθελιά που λέμε καμιά φορά. Για όσους δεν ξέρουν τον όρο της ψαλιδιάς, ο άλλος όρος είναι διπλοθελιά. Λοιπόν, το θράψαλό μας είναι έτοιμο. Να περάσουμε τώρα στο πώς δολώνουμε το θράψαλο με τα ελεύθερα αγκίστρια. Και εδώ θα κάνουμε μία τρυπούλα από τη μεριά της κουκούλας που είπαμε. Για να περάσουμε το αγκίστρι μας. Θα το περάσουμε εκεί ανάμεσα στα μάτια το αγκίσтрι και θα το βγάλουμε μέσα στα πόδια, στα πλοκάμια του θράψαλο. Εντώνουμε, βάζουμε το δεύτερο μας αγκίστρι μέσα
θα το φέρουμε στην αρχή της κουκούλας. Εκλογή από πάνω. Θα πάρουμε το τελευταίο αγκίστρι και θα το καρπώσουμε εκεί περίπου που είναι η τρύπα. Θα κάνουμε τη διπλοφιλιά μας. Πάνω στο χαλκά του αγκιστριού. Και το δόλωμά μας είναι έτοιμο για να φύγει. Και αυτό θα πέσει μέσα στο νερό. Όταν το σύρουμε φαίνεται φυσιολογικό.